Κυρία Βαρνέζη, ο άντρας σας ξενοκοιμάται ασύστολα με μία αεροσυνοδό. Μην ανησυχείτε όμως. Ο συνεργάτης μου είναι πολύ έμπειρος στις εναέριες παρακολουθήσεις. Φώναξε μου το Βλάση και φέρε ένα ποτήρι νερό τώρα. Εμένα με συγχωρείτε, επιστρέφω αμέσως. Το νεράκι σας. Κυρία Βαρνέζη! Με λένε Βλάση και είμαι υπτάμενος και gentleman. Αυτό το παράνομο ζευγαράκι που πετάει στα σύννεφα θα προσγειωθεί αναγκαστικά. Επιστρέφω αμέσως. Κυρία Βαρνέζη, πού είχαμε μείνει? Εκεί που ήσασταν υπτάμενος και gentleman.